Στο σημερινό βίντεο βρισκόμαστε στη Δύρφη. Έχουμε έρθει γύρω στα 1400-1500 μέτρα. Δοκιμάσουμε τη σκηνή οροφής του Overland Explore από τη Feldon Shelter. Θα έρθει δυνατό team μαζί μας. Θα ανάψουμε φωτιά, θα βγάλουμε πλάνα με τον drone, θα κάνουμε καμιά σούζα με το τενερέ και καλή απόλαυση. Η μέρα μας ξεκίνησε πάρα πολύ ωραία, όπως βλέπετε. Έχουμε φτάσει στη Δύρφη. Έχουμε έρθει να δοκιμάσουμε τη σκηνή του Overland Explore από την Feldon Shelter. Πάριξουμε μια ματιά μέσα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε μια σκηνή κατηγορίας hardshell. Αυτό σημαίνει ότι το καβούκι της είναι από αλουμίνιο φτιαγμένο, είναι στεγανή, δεν μπαίνει νερά, δεν έχει κανένα πρόβλημα, δεν χρειάζεσαι ούτε καλύματα ούτε τίποτα όταν βρέχει, όταν φεύγει. Ανοιγοκλίνει μέσα σε 5 δευτερόλεπτα. Το βάρος σκηνής είναι γύρω στα 75 κιλά, φοράει 2 άτομα. Μπορείς να την ανεβάσεις και να την κατεβάσεις κουβαλώντας την με 2 άτομα. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Σου λύνει τα χέρια. Με 2 βάσεις μπροστά, 2 βάσεις πίσω, είσαι έτοιμος. Σε περίπτωση που θέλεις κι άλλο χώρο να βάλεις κι άλλα πράγματα πάνω. Έχουμε εδώ πέρα 2 μπάρες, μπορούμε να βάλουμε σανίδες σκι, σανίδες snowboard, άντε και κανένα γανό, είμαστε μια χαρά. Πάμε τώρα να φτιάξουμε καφεδάκι, τη διάλειμμα για διαφημίσεις. Να πούμε 2 λόγια για την αγαπημένη μας πατέντα, η οποία μπορεί να γίνει σε σχεδόν όλα τα αυτοκίνητα, η οποία ανοίγει η πόρτα τους κατά αυτόν τον τρόπο. Απλή κατασκευή. Έχουμε πάρει ξύλο, έχουμε πάρει τα μέτρα από την ταπετσαρία, κόψαμε, ράψαμε, με ντεσέδες, τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Έχουμε κόψει ξύλα, έχουμε στήσει τη σκηνή. Το μόνο που λείπει είναι λίγο μουσική και καλή παρέα. Τι άλλο να ζητήσεις σε αυτή τη ζωή. Κάπως έτσι, είχαμε να βρεθούμε πολύ καιρό και 3 μαζί, καθώς ταξιδεύουμε σχεδόν τα τελευταία 2 χρόνια σε διαφορετικά ημισφαίρια ένας από τον άλλο. Και πραγματικά άξιζε να πάρετε μια γεύση από τη ζωή και τη δουλειά του. Όση ώρα περιμέναμε την υπόλοιπη παρέα, συνειδητοποιήσαμε ότι η μέρα είναι ιδανική για ντροουνάδα. Έτσι, τα μαζέψαμε και φύγαμε γρήγορα για λήψεις. Όχι, γιατί μπορεί να αφήσει έπροστα εκεί, μην πετάγονται πράγματα. Κατά βάση βαριόμουν, αλλά μετά σκέφτηκα για αυτό το οποίο βγάζει και νόημα. Τώρα στο δικό μου το μυαλό βγάζει νόημα, ρε φίλε. Κάποια. Ναι, αλλά χθες φύσαγε. Και πέρυσι χιόνιζε. 5 μέρες χιόνιζε. Ναι, εντάξει, τι γαμιέται. Τι θα κάνουμε τώρα, φίλε? Η αγαπημένη μας εταιρεία. Nature Valley Protein με salted caramel και nut. Σπάσω το δόντι μου. Κοίταξε, όσο τη δουλεύει, βγαίνουν τα αρώματα. Είναι όσο αλμυρί θα έπρεπε, όσο γλυκιά θα έπρεπε. Θα βάλω ένα 7,9 στα 10. Φτάσαμε πάνω στην ώρα που η παρέα ολοκληρώθηκε. Εκεί που οι μπύρες άνοιξαν και οι επιστήμονες ξεκίνησαν τη δική τους ορεινή φιλοσοφία. Πολύ γαλάζιο μπλε. Επειδή όπως κουνιέται και αυτοί κουνιούνται γρήγορα. Όχι, δεν ισχύει αυτό, φίλε, και δεν κουνιούνται γρήγορα. Ο λόγος που το φως είναι, ρε φίλε, πορτοκαλί και ροζ στην Ανατολή και στη Δύση είναι επειδή διανύει πολύ μεγαλύτερη απόσταση μέσα στην ατμόσφαιρα, η οποία, ρε φίλε, φιλτράρει κάποιες συχνότητες και απομένουν αυτές, ρε φίλε, που αντανακλούν το πορτοκαλί χρώμα. Εσύ με την παντάνα καλά τα λες, έχεις κάνει ταξιτζής. Όχι, ρε φίλε, έχω κάνει delivery. Κάνω. Το δράμα της ζωής μου, κοίτα το δάκρυ να κυλάει. Βλέπω τον ήλιο να δει. Αντώνη, βγάλε με τη ζωή. Να βγει και κάτι όμορφο σήμερα μαζί. Τι φαγητό έχετε εσείς? Έχουμε κονσερβοειδάκια. Και κάπως έτσι
Μια πάρα πολύ όμορφη μέρα, εμπλουτισμένη με καλή παρέα και περιπέτεια, έφτασε στο τέλος της. Αποχαιρετήσαμε το πολύ ωραίο σποτ το οποίο μας φιλοξένησε και πήραμε το δρόμο της επιστροφής. Μην κλείσεις την κάμερα. Έχουμε πολύ να δούμε ακόμα. Είναι εξοπλισμένη ήδη με ρούφ. Έλα ρε μαλάκα. Αυτή είστε. Εσύ γράφεις ή όχι? Γράφεις. 3, 2, 1. Φέρνει τον. Πάμε, γράφεις εδώ τώρα. Θα παίξουμε μουσικούλα Σκλαβενίτη. Όχι, αυτό δεν μ' αρέσει.